Να πάμε κανένα σινεμά. Όχι, βαριέμαι. Πάμε για ψώνια. Τι ψώνια, βρε Μαντώ, δεν πάμε καλύτερα να φάμε τίποτα. Πάλι θα φάμε, αφού τώρα έφαγες την τυρόπιτα. Τίποτα δεν έφαγα. Ναι, πάλι. Να σου πω. Ναι. Έχω να κάνουμε κάτι extreme, ρε Τζέννη. Τι. Αν θα σου έλεγα να πραγματοποιήσεις τη μεγαλύτερη σου ευχή, ποια θα ήταν αυτή, ρε Τζέννη. Καλή, πού να ξέρω, θα θέλω να το σκεφτώ. Καλά. Εγώ το έχω σκεφτεί ήδη. Ξέρω ποια είναι αυτή. Εγώ ήξερα από μικρή ποια είναι η μεγαλύτερη μου ευχή. Να στη διαβάσω. Τι. Είναι το τετράδιό μου από την τρίτη δημοτικού. Να! Αυτό που θα μου άρεσε εμένα πιο πολύ απ' όλα περισσότερο να κάνω είναι να μπορώ να πετάω ψηλά. Όχι με αεροπλάνο να κάθομαι στην καρέκλα, με τα δικά μου τα φτερά, όπως τα πουλάκια, στον ουρανό και να πηγαίνω όπου θέλω και να τα βλέπω όλα από ψηλά. Μα τι ωραία που τα έλεγα από τότε, ε! Και πώς σκοπεύεις δηλαδή να πετάξεις? Θα κάνω ελεύθερη πτώση, καλέ. Εσύ που έχεις αυτή την υψοφοβία που έχεις. Ναι. Κοίτα. Ξέρεις, Τζενάκι μου, καμιά φορά ναι. Η μεγαλύτερη φοβία μας ναι. Είναι το άλλο πρόσωπο της μεγαλύτερης ευχής μας. Να. Στα μούτρα σου. Η μεγαλύτερη φοβία μας είναι το άλλο πρόσωπο της μεγαλύτερης ευχής μας. Βρελές. Αυτή η βλακεία να είναι αλήθεια. Το σκέφτηκα. Η μεγαλύτερη μου φοβία είναι η γαμοφοβία. Τι είναι αυτό, τι γαμοφοβία. Γαμοφοβία. Ναι, εντάξει, το κατάλαβα ότι έχεις μια γαμοφοβία. Αλλά ποια είναι αυτή, δεν μου λες. Μη βρίζεις. Έχω φοβία στο γάμο. Γαμοφοβία. Α, γαμοφοβία. Να σου πω την αλήθεια, εγώ νομίζω ότι ο γάμος είναι κάτι σαν ελεύθερη πτώση και μάλιστα χωρίς αλεξίπτωτο. Λες να είναι εμένα η μεγαλύτερη μου ευχή ο γάμος. Σύμφωνα με την αλάνθαστη θεωρία μου, ναι, αυτό είναι. Και τότε τι κάνουμε. Τι κάνουμε. Εσύ θα πρέπει να πέσεις από αεροπλάνο και εγώ θα πεντρευτώ. Ναι. Κοίταξε, υπάρχει και μία λεπτομέρεια, Τζενάρα μου, ε. Πες τη. Πρέπει να βρεθεί και γαμπρός. Πρέπει να σε θέλει κάποιος για να σε πάρει, μπορεί να παντρευτείς μόνη σου. Δεν με θέλουν εμένα. Ναι. Δεν έχω τόσες προτάσεις. Εδώ από την παραγωγή δεν σφάζονται για το κοριτσάκι αυτό. Αλέξανδρε, εσένα σου αρέσω. Με παντρεύεσαι. Ναι. Ορίστε. Βρέθηκε γαμπρό. Το βλέπεις. Παντρεύομαι. Με ζήτησε. Με ζήτησε. Με ζήτησε. Κάτσε, μωρί. Παιδί μου, παντρεύομαι. Είναι φοβερό. Θα το ανεβάσω. Είναι σοβαρά για πλάκα στον άνθρωπο. Τι λες καλέ, αφού με θέλει. Δεν με ζήτησες. Εντάξει, δεν έχω κάνει να κάνω. Καλέ, με ζήτησε. Γάμος, γάμος. Παντρεύομαι. Εσύ κουμπάρα. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με την ευχή της Μαντούς. Όταν βλέπω αεροπλάνο μου έρχεται να σου την κάνω. Μωρή, ναι. Να σου πω, πολύ μικρά δεν είναι. Πολύ μικρά. Κοίτα εδώ. Ίσα-ίσα μας χωράει αυτό, ας πούμε. Καλή. Καλέ! Κοίτα εδώ τον Έλλη. Α, δεν γυρίζει. Δεν γυρίζει. Γυρίζει, μωρή. Μην το χαλάσει, θα το χαλάσει. Τι θα κάνω. Λοιπόν, άκουσα να σου πω κάτι. Το μπλε, μ' αρέσει. Το μπλε. Τζενή! Ναι, το μπλε. Σήμερα. Θα μου πάρει ελικόπτερο. Όχι. Θα μου πάρει. Όχι! Πόσο να. Πρόσεξε με, θα αποδείξει πόσο φίλη μου είσαι. Είμαστε. Είμαστε μαζί και στη ζωή και στο θάνατο! Όχι, όχι. Θα πέσουμε μαζί. Από πού? Από το αεροπλάνο. Δεν πέφτω. Θα πέσουμε. Αχού, ξέρεις τι δουλειές έχω. Και εγώ έχω πάρα πολλές. Δεν θα σε παντρέψω. Δεν σε παντρεύω. Τι εννοείς? Αυτό που κατάλαβες. Όχι. Θα το κάνεις. Γιατί? Τι φίλες είμαστε, θα το κάνεις. Θα το κάνω. Μεσά, θα πηδήξουμε μαζί. Μην ακυρώσουμε το γάμο. Άντε και εσύ λιγούρι. Λοιπόν, και θα παντρευτείς και θα πηδήξουμε μαζί. Όταν η Μαντώ θέλει κάτι πάρα πολύ, δεν κάνει βήμα πίσω. Πήγα να λιποθυμίσω, είναι φοβερό. Αλλά με τα πολλά μου λέει πες και εσύ. Της λέω πες εσύ, όχι πες εσύ. Τέλος πάντων, έπεσα. Πώς το έκανα αυτό το πράγμα. Τζένι, μην κοιτάς έτσι. Τι να κάνω. Άντε λέτε, θα βγούμε. Μα ωραία δεν ήμασταν, ξύστηρια καθόμασταν εμείς στο σπιτάκι μας. Και ήμασταν ήσυχοι. Κάτσε! Παναγία μου! Παναγία μου!
complains. Every step I get to uncooking that game. Everyone's a winner, we're making our fame. Bonafide hustler, making my name. Δεν υπάρχει. Γιόλο! Αυτό είναι το γιόλο! Πού είναι η Τζέννη! Fly me to the moon. Let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Είμαι ο πιο φλόρος που υπάρχει και το έκανα. Δεν παίζει αυτό το πράγμα. Παιδιά, δεν υπάρχει! Το έκανα εγώ, το αποκλείεται! Ωχ, Θεέ μου! Τζέννη! Ναι! Γι' αυτό είμαστε εδώ. Τζέννη, σκόνησε! Τι γιόλο ήταν! Εντάξει, Τρελό! Δεν ήταν το πιο ωραίο που έχω κάνει στη ζωή. Είτε. Εντάξει, τα σπάει. Είναι το πιο ωραίο πράγμα που έχω κάνει. Παιδιά, εντάξει, δεν υπάρχει. Είναι κυριολεκτικά σαν να πετάς. Δεν υπάρχει. Αυτό είναι. Είναι καλύτερο και από σεξ. Σκάσε, μωρί, εδώ κάναμε τέτοιο πράγμα. Εντάξει, είχα δίκιο. Πάμε να σε παντρέψω. Τώρα, ναι, πάμε να με παντρέψουμε το λιγούρι. Είμαι έτοιμη να γίνω κουμπάρα στο γάμο της Τζέννης, αφενός γιατί με στήριξε και έπεσε και αυτή μαζί μου και δεν μπορώ να τα αρνηθώ, αφετέρου γιατί... Ποιος άλλος θα την πάρει την κακομοίρα έτσι όπως είναι. Τώρα που της παρουσιάστηκε η ευκαιρία, Παρόλο που έπεσα με το αεροπλάνο, λέω δεν παντρεύομαι κιόλας. Καλά, τα έχω ξεπεράσει όλες μου τις φοβίες, δηλαδή μόνο η αρρωστοφοβία μου έχει μείνει.